Η Estée Lauder ανακοίνωσε ότι υπέστη σοβαρή παραβίαση δεδομένων έπειτα από κυβερνοεπίθεση που στόχευσε το σύστημα Oracle e-Business Suite, το οποίο χρησιμοποιούσε για τη διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού. Η Estée Lauder ανακοίνωσε ότι μία παραβίαση δεδομένων σημειώθηκε στις 9 Αυγούστου του 2025, όμως εντοπίστηκε αρκετούς μήνες αργότερα, στις 19 Ιουνίου του 2026, κατά τη διάρκεια εσωτερικής έρευνας. Οι δράστες κατάφεραν να αποκτήσουν μη εξουσιοδοτημένη πρόσβαση στο σύστημα και να υποκλέψουν προσωπικά στοιχεία ορισμένων ατόμων. Τα δεδομένα που ενδέχεται να εκτέθηκαν περιλαμβάνουν ονοματεπώνυμα, ταχυδρομικές και ηλεκτρονικές διευθύνσεις, ημερομηνίες γέννησης, αριθμούς κοινωνικής ασφάλισης, στοιχεία διαβατηρίων, τραπεζικούς λογαριασμούς, πληροφορίες υγείας, καθώς και δεδομένα που σχετίζονται με τη μισθοδοσία και την απασχόληση. Αν και η Estée Lauder δεν κατονομάζει την ευπάθεια που χρησιμοποιήθηκε, η χρονική στιγμή της επίθεσης συμπίπτει με τη μαζική εκστρατεία εκμετάλλευσης ενός κενού ασφαλείας που εκμεταλλεύτηκε η ομάδα Ransomware Club. Τον Οκτώβριο του 2025, ερευνητές της Google και της Mandiant είχαν προειδοποιήσει ότι η ομάδα Ransomware Club εκμεταλλευόταν τη συγκεκριμένη Zero-Day ευπάθεια για να κλέβει δεδομένα από οργανισμούς σε όλο τον κόσμο. Το κενό ασφαλείας επηρέαζε αρκετές εκδόσεις του Oracle e-Business Suite και επέτρεπε στους επιτιθέμενους να παρακάμπτουν τον έλεγχο ταυτότητας και να εκτελούν κακόβουλο κώδικα εξ αποστάσεως, αποκτώντας πρόσβαση σε ευαίσθητες πληροφορίες. Η Oracle διέθεσε διορθωτική ενημέρωση στις 4 Οκτωβρίου 2025, ενώ η CrowdStrike επιβεβαίωσε ότι η ομάδα Club είχε ήδη ξεκινήσει την εκμετάλλευση της ευπάθειας από τις αρχές Αυγούστου του ίδιου έτους. Η Estée Lauder δεν ήταν η μοναδική εταιρεία που επηρεάστηκε. Ανάμεσα στα γνωστά θύματα της ίδιας εκστρατείας βρίσκονται το Πανεπιστήμιο Harvard, το Πανεπιστήμιο της Πενσιλβάνια, η Washington Post, η Logitech, η Global Logic, η Cox Enterprises και η Envoy Air. Η εταιρεία καλεί όσους επηρεάζονται να παρακολουθούν στενά τους τραπεζικούς λογαριασμούς και τις οικονομικές τους κινήσεις για πιθανές ενδείξεις απάτης ή κλοπής ταυτότητας. Παράλληλα, προσφέρει δωρεάν υπηρεσίες παρακολούθησης ταυτότητας για 2 χρόνια μέσω της Kroll. Αξίζει να σημειωθεί ότι δεν είναι η πρώτη φορά που η Estée Lauder βρίσκεται στο στόχαστρο της Club. Και το 2023 είχε επηρεαστεί από τη μεγάλη εκστρατεία επιθέσεων που αξιοποιούσε την ευπάθεια στην πλατφόρμα Move It Transfer. Το νέο περιστατικό αποτελεί ακόμη μία υπενθύμηση ότι οι επιθέσεις σε ευρέως χρησιμοποιούμενα επιχειρησιακά συστήματα εξακολουθούν να αποτελούν μία από τις μεγαλύτερες απειλές για οργανισμούς παγκοσμίως.